θρησκεία του κόσμου σύμφωνα με τους ορφικούς. Από το βιβλίο του Αδαμάντιου Κρασανάκη, Ελληνική μυθολογία και η θρησκεία των Ολύμπιων θεών, εκδόσεις Αθηνά. Σύμφωνα με τους καλούμενους ορφικούς μυθολόγους ερευνητές, οι αρχαίοι θεοί, Κρόνος, Δίας και άλλοι, είναι η προσωποποίηση, θεοποίηση των βασικών γενεσιουργών στοιχείων του σύμπαντος. Ειδικότερα κατά αυτούς καταρχάς υπήρξε η ουράνια σφαίρα, το αυγό της άπειρης ύλης, που ο Κρόνος, δηλαδή ο χρόνος, κυοφόρησε και από την εκόλαψή του βγήκαν οι θεοί, Δία, Σύρα, Άρτεμι, Δήμητρα και άλλοι. Ο Κρόνος, ο πατέρας του Δία και παππούς ή προπάπους των θεών του Ολυμπιακού Πανθέου, είναι ο χρόνος, ο οποίος κυοφορεί, γεννά τη ζωή, εδώ το Ζήνα ή άλλος Δία, που όμως στο τέλος την κατατρώει όπως κάνει κάθε παιδοκτόνος πατέρας και που η μάνα, εδώ η Ρέα, για να τη σώσει την κρύβει δίνοντας στον Κρόνο χρόνο να φάει το πέτρινο, το σπάργανο δηλαδή του αυγού. Η λέξη Κρόνος παράγεται από τα εκ, ρέο, ροή, Κρόνος, κρουνός, εκρέματα, χρήματα. Με άλλα λόγια, ο θεός Κρόνος είναι ο χρόνος, ο γενάρχης μακιοφωνιάς των πάντων, άρα ο άστοργος πατέρας. Ο Κρόνος χρόνος είναι εκείνος που φέρνει τη ζωή, Ζεύς, καθώς και την Ανάσταση της φύσης, την Άνοιξη, αλλά και που στη συνέχεια την τρώει άσπλαχνα με το θάνατο στα γυρατιά. Ο χρόνος ως στοιχείο γεννιέται όπου υπάρχει γη και ουρανός και στη βασιλεία του, στο χρόνο δηλαδή, όλα γεννιούνται αλλά και όλα πεθαίνουν. Το μόνο που δεν πεθαίνει ή που δεν τρώει ο Κρόνος χρόνος είναι η ζωή. Ο Δίας η Ζεύς επιβιώνει με τέχνασμα, με το κλείσιμό της μέσα σε σπόρο. Κάτι ως γίνεται με αυτόν που μπαίνει σε σπήλαιο, οπότε ο Κρόνος χρόνος τρώει το σώμα, την ύλη και η ζωή γλιτώνει και αναβιώνει κατόπιν ως παιδί. Αυτός είναι και ο λόγος που η ελληνική μυθολογία λέει ότι ο Κρόνος εξαπατήθηκε από τη Ρέα, δίνοντάς του να φάει μια πέτρα αντί για το νεογέννητο Δία. Ο θεός Δίας η Ζεύς είναι η προσωποποίηση της ζωής, αλλά και το αίτιο για το ζήν.